Φίλες και φίλοι, γεια σας. Αγαπητή Μαρία, το 2021 κυκλοφόρησε το βιβλίο σου «Καποδίστριας, ο κυβερνήτης της καρδιάς μου». Η πρώτη έκδοση εξαντλήθηκε και πρόσφατα κυκλοφόρησε η δεύτερη έκδοση. Για να γράψεις αυτό το βιβλίο έκανες εκτενή ιστορική έρευνα. Πόσα χρόνια εργάστηκες για να μας παραδώσεις αυτή την τόσο ξεκάθαρη και ευχάριστη στο διάβασμα μορφή του βιβλίου? Καλησπέρα σας. Η αλήθεια είναι ότι η ιδέα της συγγραφής ενός τέτοιου βιβλίου για τη ζωή και τη δράση του Ιωάννη Καποδίστρια μου γεννήθηκε από τα εφηβικά χρόνια, από τα νεανικά χρόνια. Απλά λόγω υποχρεώσεων, λόγω σπουδών και διάφορα άλλα θέματα, μου πήρε καιρό να αποφασίσω να αφιερωθώ σοβαρά στο να δημιουργήσω ένα τέτοιο βιβλίο. Οπότε με την ευκαιρία της επιδημίας του κορονοϊού που είχα το χρόνο, αφιέρωσα πολύτιμο χρόνο να κάνω αυτή την έρευνα. Μου πήρε 2 με 2,5 χρόνια περίπου να ολοκληρωθεί σε αυτή τη μορφή τη σημερινή. Και βασικά έκανα πάρα πολύ ενδελεχή έρευνα, δηλαδή έπρεπε να μελετήσω ιστορικές πηγές, να τις διασταυρώσω, να μελετήσω άρθρα εφημερίδων, ογκώδη ιστορικά βιβλία, να παρακολουθήσω ντοκιμαντέρ, πανεπιστημιακές διαλέξεις, αλλά και να περπατήσω στα μέρη που έζησε ο Καποδίστριας, στη γενέτειρά του την Κέρκυρα, στην Αίγινα, στον Ναύπλιο, έτσι ώστε αυτή η διαδικασία βέβαια ήταν επίπονη, αλλά είχε και ένα ενδιαφέρον για μένα γιατί με ανακούφισε το γεγονός ότι κάθε φορά ήταν μια αποκάλυψη και πλησίαζα στο στόχο μου, στο να έχω περισσότερες πληροφορίες που χρειαζόμουν και να είναι πιο κοντά στην ιστορική αλήθεια. Πώς αισθάνεσαι τώρα που η ταινία του κυρίου Σμαραγδί αποτέλεσε αφορμή για να μιλήσουμε και πάλι για τον Καποδίστρια? Παρακολουθείς τις εκδηλώσεις που κάνει? Η αλήθεια είναι ότι παρακολουθώ κάποιες μετά την προβολή, αλλά αποσπασματικά πιο πολύ από τις εκπομπές του. Κυρίως πριν την προβολή είχα επισκεφτεί το Πολεμικό Μουσείο που ήταν και ο πατέρας Γεώργιος Αλευράς και είχαν κάνει ένα ωραίο αφιέρωμα για τη ζωή του και τη δράση του. Αισθάνομαι ότι ήταν μια πολύ καλή ευκαιρία. Ήρθε αυτή η ταινία να γεμίσει ένα κενό στη συνείδηση του κόσμου, όπως ήταν και ο δικός μου στόχος όταν έγραψα αυτό το βιβλίο, το να καλύψει ένα σημαντικό κενό στα βιβλιογραφικά δρόμενα. Είναι μια καλή αφορμή να αρχίσουμε να προβληματιστούμε για πράγματα που αφορούν την ελληνική μας ιστορία, να μάθουμε πράγματα που δεν διδάσκονται επαρκώς στα σχολεία. Οπότε είναι μια καλογυρισμένη ταινία κατά την άποψή μου και ένας ώριμος ενήλικας άνθρωπος μπορεί να τη δει, να την κρίνει μόνος του και να είναι μια αφορμή για περισσότερη μελέτη. Το βιβλίο σου «Καποδίστριας, ο κυβερνήτης της καρδιάς μου» γράφτηκε αρχικά για τα μεγάλα παιδιά και τους εφήβους, αλλά αγαπήθηκε και από εμάς τους μεγάλους. Μίλησέ μας για τις εντυπώσεις και την αλληλεπίδραση που είχατε με τους αναγνώστες που το διάβασαν. Λόγω της ειδικότητάς μου ως ψυχολόγος για παιδιά και εφήβους, έρχομαι σε επαφή με παιδιά και εφήβους και μου ήταν πολύ εύκολο να ασχοληθώ με τον παιδικό νου και τον εφηβικό νου που αλαχταρά κάτι αυθεντικό και ανεπιτίδευτο και το αφομοιώνει άμεσα. Οπότε, βασικά, εν γέννη ο άνθρωπος έχει αυτή την ανάγκη για το αυθεντικό, απλά με τα χρόνια την χάνει, την αποβάλλει αυτή την ανάγκη του ως κάτι ξένο. Μ' άρεσε γιατί ουσιαστικά πάντα με γοητεύει κάθε άνθρωπος που σαν παιδί και σαν έφηβος αναζητά το αληθινό και το γνήσιο. Λαμβάνω πολύ θετικά μηνύματα από τον κόσμο, βασικά και μέσα από τα κοινωνικά δίκτυα, αλλά και μέσα από την φυσική αλληλεπίδραση, τη διαπροσωπική σχέση σε φεστιβάλ βιβλίων ή σε παρέες τυχαία, όπου μου έχουν πει ότι τους άρεσε τόσο πολύ που δεν μπορούσαν να το αφήσουν από τα χέρια τους από την πρώτη σελίδα μέχρι και την τελευταία, ότι το διάβασαν σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα και ότι έμαθαν πράγματα τα οποία δεν είχαν καν φανταστεί για το πρόσωπο και τη ζωή του Ιωάννη Καποδίστρια. Οπότε και εγώ έχω αυτή την ικανοποίηση μέσα από αυτή τη συγγραφή του βιβλίου. Ιωάννης Καποδίστριας, πρώτος κυβερνήτης της Ελλάδος. Τι θα ήταν διαφορετικό στη ζωή μας σήμερα αν δεν τον είχαμε σκοτώσει? Εξαιρετική ερώτηση. Όταν σκεφτόμαστε τι θα γινόταν αν, οι απαντήσεις είναι
πολλές, μπορεί να σκεφτεί κανείς οτιδήποτε. Σίγουρα τα πράγματα θα είχαν πάρει άλλη τροπή, γιατί ο ρόλος του στη διαμόρφωση του νεοσύστατου ελληνικού κράτους ήταν τεράστιος, ήταν καθοριστικός, ήταν από τις πιο σπουδαίες μορφές στην ευρωπαϊκή πραγματικότητα. Σίγουρα αν τον είχαν αφήσει να ζήσει και να ολοκληρώσει το έργο του, γιατί εν τέλει ολοκλήρωσε μόνο 3 χρόνια και 8 μήνες, περίπου δηλαδή 4 χρόνια, θα είχε κάνει το όραμά του πραγματικότητα, που ήταν να δημιουργήσει ένα ισχυρό κράτος, οργανωμένο, μικρό βέβαια, αλλά ισχυρό, όπως ήταν αυτό που δημιούργησε στην Ευρώπη με το Ελβετικό Σύνταγμα. Αυτό ήταν το όραμά του, είχε κάνει όλα τα βήματα τα κατάλληλα, απλά ήταν πολύ νωρίς ακόμα για να το ολοκληρώσει. Οπότε θα είχαμε ένα κράτος πιο οργανωμένο, θα είχε πάει πολύ μπροστά η παιδεία, σε πολλούς τομείς θα είχε αναπτυχθεί. Και θα ήμασταν και θα είχαμε άλλο κύρος, θα είχε σίγουρα λιγότερη επιρροή από τις άλλες δυνάμεις, τις μεγάλες δυνάμεις, άμεση ξένη επιρροή το ελληνικό κράτος, οπότε θα ήταν πιο αυτόνομο. Δεν ξέρουμε τι θα γινόταν, γιατί φανταστείτε ότι μετά τη δολοφονία του ήρθε ο Όθωνας από τις μεγάλες δυνάμεις, οπότε μπορεί να μην είχαμε μοναρχία, είχαν πάρει τα πράγματα πολύ διαφορετική τροπή. Μια συζήτηση στην οποία δεν έχει δοθεί απάντηση μέχρι σήμερα είναι κατά πόσο το νεοελληνικό κράτος έπρεπε να έχει τα θεμέλια του στην Ορθόδοξη παράδοση. Με άλλα λόγια, κράτος και εκκλησία σε μια συναλληλία θα μπορούσαν να προσφέρουν καλύτερες συνθήκες ζωής για το λαό. Ο Καποδίστριας, αν ζούσε και συνέχιζε το έργο του, θα πραγματοποιούσε αυτή τη συνεργασία? Είναι μια ερώτηση η οποία μπορεί να απαντηθεί φυσικά με βάση τις προσδοκίες και τους στόχους που είχε ο Καποδίστριας. Δεν ξέρουμε αν θα το κατάφερνε. Ήτανε μέσα στα σχέδιά του να δώσει και ένα προβάδισμα στην Εκκλησία, με το ουσιαστικά να υπάρχει αυτή η συνεργασία χωρίς να ταυτίζεται η μία πλευρά με την άλλη, απλά να συνεργάζονται με κοινό σκοπό, το κοινό καλό. Αυτό συμβαίνει μόνο όταν η κάθε πλευρά σέβεται τα όρια, δεν τα ξεπερνάει, απλά τηρεί τους όρους τους οποίους ουσιαστικά ο καθένας έχει το ρόλο του και μία αυθύπαρκτη, χωρίς να υποτάσσει το ένας στον άλλον, απλά ουσιαστικά το κράτος θα μπορούσε να δώσει βάση στη δικαιοσύνη, στους θεσμούς, στην ηλική ανάπτυξη, στην παιδεία. Από την άλλη, ο κοινωνικός ρόλος της Εκκλησίας, όπου ο σκοπός είναι να φροντίσει τους αδυνάτους, να προσφέρει τον ηθικό προσανατολισμό. Αυτός ήταν ο στόχος του, γιατί ο Καποδίστριας ήταν ένας βαθιάς θρησκευόμενος άνθρωπος, ορθόδοξος, χωρίς να είναι δογματικός. Είχε μια υγιή πνευματικότητα, οπότε γνώριζε πολύ καλά και ότι θα μπορούσαν να συντεριάξουν αυτές τις δύο πλευρές. Ωστόσο ήταν και πολιτικός και ήταν μια δύσκολη συμπεριφορά, ας πούμε, απέναντι στο λαό. Έπρεπε να κρατήσει ισορροπίες. Ακριβώς αυτό. Σαν να του λέγαμε, πολλά του είχαν πέσει μαζεμένα. Προσπαθούσε να τις κρατήσει ισορροπίες σε πολλά επίπεδα, ωστόσο ήταν και μοναχική πορεία. Δηλαδή δεν είχε πάντοτε τη συνεργασία που θα έπρεπε για να το κάνει και την υποστήριξη να το κάνει αυτό. Αν σκεφτούμε σήμερα πόσοι σύμβουλοι είναι γύρω από έναν αρχηγό κράτους, ό,τι έκανε ήταν τεράστιο και με πολύ μεγάλο φόρτο μες στους ώμους του, σε ένα μόνο άνθρωπο. Παρ' όλα αυτά τα κατάφερε. Βέβαια, όσο έμεινε στη ζωή, βέβαια. Ναι. Και χρησιμοποίησε και τα μοναστήρια και την εκκλησιαστική περιουσία για να προστατεύσει τους αδυνάτους, τους φτωχούς, τους πρόσφυγες, τα ορφανά. Οπότε μπορούμε να πούμε ότι είχε κάνει αρκετά βήματα, απλά δεν πρόλαβε να το ολοκληρώσει. Ο Καποδίστριας εκφράζει έναν ιδανικό ηγέτη. Ας δούμε τα χαρακτηριστικά του, τις αρετές του, τον τρόπο της ζωής του. Η αλήθεια είναι ότι θα θέλαμε αρκετή ώρα να τα καλύψουμε, αλλά να τα συνοψίσουμε κάπως, γιατί ήταν μια τεράστια προσωπικότητα με μια έκταση πνευματική πολύ σπουδαία.
μια τεράστια μόρφωση για την εποχή του, όπου είχε σπουδάσει 3 επιστήμες, φιλοσοφία, ιατρική, νομικά, ήξερε άπτεστα πολλές γλώσσες, ελληνικά, ιταλικά, πολύ καλά γαλλικά, ρωσικά, λατινικά. Είχε φυσικά χαρίσματα, δηλαδή ήταν σαν να λέμε σκεύος εκλογής. Τον διάλεξε ο Θεός να παίξει αυτό το ρόλο, αλλά και εκείνος αξιοποίησε πάρα πολύ όλα του τα χαρίσματα. Ήταν εύγλωτος, ήταν άνθρωπος ο οποίος είχε φοβερή γνώση της ευρωπαϊκής διπλωματίας και της ελληνικής παράδοσης. Πολύ ελισσότανε με την καλή έννοια, οξυδερκής, φυσικά ήταν φιλόπατρης και με ένα γνήσιο πατριωτισμό. Δεν τον έχασε στα σαλόνια της Ευρώπης, ούτε παρασύρθηκε από αξιώματα. Δεν δέχτηκε το μισθό ως κυβερνήτης της Ελλάδας, λίγοι το γνωρίζουν αυτό. Αξιοποίησε όλη του την προσωπική την περιουσία, τα κτήματά του στην Κέρκυρα, όλα για τα ορφανά και για τους στρατιώτες και για τους αγρότες. Χαρακτηριστικά υπάρχει ότι αυτός ο άνθρωπος κυδεύτηκε με τα ρούχα που φορούσε στην δολοφονία του. Δεν είχε δεύτερα καλά ρούχα. Ήταν ένας άνθρωπος όμως που ζούσε ασκητικά, αρκετά μοναχικά, γιατί ήταν και η αποστολή του πολύ μοναχική, αλλά ήταν σαν ασκητής, δηλαδή ζούσε πολύ απλά, λιτά έτρωγε, ο ύπνος του ήταν λιγοστός, ήταν πολύ σεμνή πάντοτε η εμφάνισή του. Πρόσεχε τους τρόπους του, ήταν αυστηρός με τον εαυτό του θα έλεγα και είχε και μια πολύ καλή αυτοπιθαρχία, αυστηρό πρόγραμμα στη ζωή του την καθημερινή, αυτοέλεγχο, πολύ μετρημένος, έτσι, με ακρίβεια χειρουργού θα λέγαμε τα λόγια του, και ζούσε και ο σκοπός του ήταν αυτός. Κάθε μέρα η έννοια του ήταν πώς θα δώσει στους Έλληνες μια χώρα αντάξια των αγώνων που έγιναν. Τον απασχόλησε πάρα πολύ τα παιδιά, τον απασχόλησαν τα ορφανά. Αυτή ήταν η καθημερινή του μέριμνα. Δεν έλεγε δεν θα φάω, δεν μου κατεβαίνει μπουκιά μεγάλη στο στόμα όσο ξέρω ότι υπάρχουν άνθρωποι που πεινάνε. Και ό,τι έλεγε το εννοούσε. Από εκεί και πέρα ήταν ένας άνθρωπος με πολύ βαθιά θρησκευτικότητα, με την έννοια ότι εφαρμόζε πραγματικά το Ευαγγέλιο στη ζωή του, εκκλησιαζότανε, κοινωνούσε συχνά, είχε το πνευματικό του, τον οποίο τον καθοδηγούσε σε πολλά βήματα της καθημερινότητάς του. Αφιέρωσε τη ζωή του πραγματικά στην Ελλάδα με την έννοια ότι δεν έκανε οικογένεια, δεν δημιούργησε οικογένεια παρότι του δόθηκε η ευκαιρία. Δεν παντρεύτηκε την αγαπημένη του, με την οποία λογογραφούσε τη Ροξάνδρα Στούρτζα, και το έκανε συνειδητά, δηλαδή είχε πραγματικά αυτή την αποστολή και το γνώριζε και καταλάβαινε ότι δεν θα γινόταν να έχει από εδώ και από εκεί περισπασμούς, έπρεπε να αφιερωθεί σε αυτό το έργο. Είναι πολλά τα χαρίσματά του. Να πούμε ότι ήταν ένας άνθρωπος που τον φοβόντουσαν εντός εισαγωγικών στην Ευρώπη, τον σέβονταν, δεν ήταν εύκολος ηγέτης, τον λαμβάνανε υπόψη διότι ήξερε πολύ καλά, είχε γνώσεις και μπορούσε να ελύσεται και να προβάλλει τα συμφέροντα της Ελλάδας, της χώρας. Και δεν είχαν να του προσάψουν οτιδήποτε, γιατί ήταν ένας έντιμος άνθρωπος και θυσίασε τη ζωή του. Αυτό φαινόταν και στους ξένους. Οπότε αυτό από μόνο του προκαλεί σεβασμό. Ναι. Οπότε πώς να τα βάλεις με κάποιον ή να λασπολογήσεις έναν τέτοιο άνθρωπο. Δεν γινόταν. Και οι Πέτρες θα μίλαγαν γι' αυτόν. Ναι, γι' αυτό και μέχρι και σήμερα είναι σημείο αναφοράς. Και στην Ευρώπη ακόμα και τώρα υπάρχουν αγάλματα πολλά αφιερωμένα σε αυτόν. Ναι, είχε κερδίσει το σεβασμό όλης της Ευρώπης. Το βιβλίο είναι εικονογραφημένο. Μίλησέ μας για τους εικονογράφους με τους οποίους συνεργάστηκες. Είμαι πολύ χαρούμενη που το βιβλίο το συγκεκριμένο είναι εικονογραφημένο, με την έννοια ότι εμπλουτίζεται πάρα πολύ καλά με αυτόν τον τρόπο. Ο βασικός εικονογράφος είναι ο Νικόλαος Φωτόπουλος, ένα νέο παιδί, ένας νέος με πολύ ταλέντο και όρεξη να πάει πολύ καλύτερα, ήδη κάνει πολύ καλές δουλειές.
Διάβασε το βιβλίο με πολύ όρεξη και του ήρθαν πολύ όμορφες εικόνες, το έχει εμπλουτίσει πολύ όμορφα. Υπάρχουν πολύ όμορφες επίσης προσωπογραφίες από την έμπειρη και ταλαντούχα, πολύ γνωστή Αγγελική Δελιχά. Και υπάρχουν και πάρα πολλές φωτογραφίες από το προσωπικό αρχείο του Καποδίστρια με τα παράσημα του, με η ταμπακέρα του. Υπάρχουν φωτογραφίες από το στασίδι του στην Αίγινα, στη Μητρόπολη, όπου πήγαινε από τον όρθρο και κλεισαζόταν. Εμπλουτίζουν πολύ ωραία το βιβλίο και έτσι ταξιδεύει κανείς και με τις εικόνες και με το κείμενο. Πραγματικά είναι μια δουλειά που είναι ολοκληρωμένη. Το ένα συμπληρώνει το άλλο. Πώς ήταν η συνεργασία σου με το προσωπικό των εκδόσεων Άθος? Η συνεργασία μου, πολύ μου αρέσει που με ρωτάτε, ήταν εξαιρετική. Έρεσαν το ποταμάκι, κουμπώσαμε πάρα πολύ όλοι οι συνεργάτες. Η κυρία Σταυρούλα Σταμάτη ήταν εξαιρετική, με βοήθησε σε κάθε βήμα, υπεύθυνη των εκδόσεων. Η κυρία Δήμητρα Σταύρου, που επιμελήθηκε το κείμενό μου με πολύ υπομονή. Συντροφιά σήμερα με την Μαρία Γαλίζη, την οποία ευχαριστούμε από καρδιάς για όσα μας είπε και ήταν πολύ όμορφα. Φίλες και φίλοι, γεια σας.